στο νοσοκομείο, σε πήγε η πρώτη σου σχέση. Ναι. Και ήθελα να σε ρωτήσω αν είσαι ακόμα με αυτή τη σχέση. Όχι, δεν είμαι ακόμα. Με βοήθησε πάρα πολύ. Ήταν ο άνθρωπος που κινητοποιήθηκε γρήγορα και βρήκε τους καλύτερους γιατρούς, οπότε κερδίσαμε χρόνο. Με στήριξε και εκείνος και η οικογένειά του. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ αυτό. Αλλά δεν είμαστε μαζί, διότι κάποιοι άνθρωποι δεν είναι τόσο δυνατοί να αντέξουν, να κουβαλήσουν και έναν άλλο σταυρό εκτός από το δικό του. Και αυτό είναι απόλυτα κατανοητό και φυσιολογικό. Αλλά... Αυτή τη στιγμή, δηλαδή, για σένα ο έρωτας παίζει ρόλο, δηλαδή θα ήθελες να ξαναερωτευτείς και να φτιάξεις οικογένεια. Βέβαια, έχω όνειρα. Αισθάνεσαι τη δύναμη ότι μπορείς να το κάνεις. Ναι, όχι άμεσα, αλλά... Μπορεί να είσαι. Είμαι ερωτευμένη, είσαι ερωτευμένη, ναι. Ναι. Αυτό είναι το ωραίο. Αλλά είπες μια φράση που μένα μου αρέσει, γιατί κάποιος την είχε γράψει παλιά. Ότι η ζωή είναι μικρή και πρέπει μέσα σε αυτήν να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Σου είναι αυτό ότι η ζωή μπορεί να σου κάτσει από μια στιγμή στην άλλη το οτιδήποτε. Άρα δεν πρέπει να χάνεις χρόνο. Μου κάτσε στη ζωή ότι η ζωή δεν είναι δεδομένη. Ούτε ο αέρας που αναπνέω δεν είναι δεδομένος. Ούτε εγώ η ίδια δεν είμαι δεδομένη ως προς τον εαυτό μου. Και τελικά όλα εδώ θα μείνουν. Οπότε. Τι μένει, να περνάμε καλά, να είμαστε καλά, να είμαστε θετικοί. Αισθάνθηκε άσχημα όταν είδες ότι ο άλλος δεν ήταν δυνατός στη συνέχεια του να σε ακολουθήσει, γιατί εσύ προφανώς παρουσίασες μια εικόνα από κούκλα που θα ήσουν, θα γίνεις λιγότερο κούκλα, φαντάζομαι, μέσα από αυτή τη διαδικασία. Και δεν είναι μόνο τα μαλλιά, γιατί τα μαλλιά μπορεί να είναι και γοητευτικό, να είναι και επιλογή αισθητική. Να πεις ότι ξύζεις το μαλλί και είμαι πανκ, ξέρω εγώ. Αισθάνθηκε σαν γυναίκα χάλια εκείνη την περίοδο ή έλεγες ότι πίσω θα είμαστε και πάλι? Ένιωσα χάλια. Καταρχήν δεν ένιωθα γυναίκα. Ξεκινάμε από εκεί. Ήρθε ο καρκίνος και μου τα πήρε όλα. Πήρε το χαμόγελο το δικό μου, το χαμόγελο των αγαπημένων μου προσώπων. Πότισε δυστυχία. Και τώρα τα μαλλιά και τα φρύδια και οι βλεφαρίδες είναι το λιγότερο. Ποια ήταν η στιγμή, γιατί εγώ έχω διαβάσει σε δηλώσεις που έχεις κάνει ότι χόρευες Beyoncé πριν πεις για χημειοθεραπεία. Είχες μόνο μία βλεφαρίδα και την έβαθες. Ποια ήταν η στιγμή εκείνη που έγινε το γύρισμα και λες όχι, εγώ θα σε σκοτώσω και δεν θα με σκοτώσεις? Αφού ενημερώθηκα για τον καρκίνο και διάβασα ότι ο καρκίνος είναι μεγαλύτερη παραγωγή κυττάρων από ότι το φυσιολογικό, λέω, όπα, μεγάλη, είσαι πλούσια. Ο οργανισμός σου, λέω, παράγει περισσότερα κύτταρα. Είσαι τρομερή. Μετά. Είσαι τρομερή. Πέσανε τα μαλλιά. Αυτό όμως είχε και το καλό. Γιατί δεν χρειαζόταν πλέον να ξυρίσω πόδι. Ήμουν έτοιμη. Έτσι, μια χαρά. Τελείωνα σε 5 λεπτάκια. Υπάρχει και η θετική πλευρά. Υπάρχει και η θετική πλευρά. Ήρθα και σε επαφή με τα παιδιά και όλο το κάτω γύρισμα διήρκησε ούτε ένα μήνα. Μετά όλα ήταν τέλεια. Έκανα τον καρκίνο φίλο μου. Σε βλέπω σε φωτογραφίες, όταν είσαι στη διάρκεια της θεραπείας, είσαι σε κλάμπ, είσαι έξω. Όσο μου επέτρεπε το σώμα μου, ναι. Το σώμα ναι, γιατί το πνεύμα αυτό μου ήταν... Αυτό το έκανες, δηλαδή, για ξενταούνιασμα, για να βγεις... Το έκανα γιατί Ευρυδίκη, διαχώρισε τα πράγματα. Το σώμα και το πνεύμα. Και είπα ότι δεν νοσεί το πνεύμα μου, νοσεί το σώμα μου. Και okay, και τι έγινε? Εγώ λέω δεν μπορώ να κάνω κάτι. Πρέπει να είμαι χαμογελαστή και στον πόλεμο λέω πάμε με τα όπλα. Και όπλο μου είναι το χαμογελό μου. Δεν θα είμαι. Γιατί αυτό έχει και τη λογική του. Όταν ένας καρκινοπαθής τα βλέπει όλα απεσιόδοξα και είναι κάθε μέρα down, δεν μπορώ να πω. Κι εγώ υπήρχαν στιγμές που ήμουν down, γιατί έχεις να κάνεις με τη ζωή σου. Αν θα ζεις ή θα πεθάνεις. Όλοι μας. Όλοι μας. Έχουμε περάσει από το down, έτσι. Όλοι. Είναι η πρώτη φάση. Ναι, μετά όμως, αν βάλεις ένα ωραίο αντίδρασης. Χαμόγελο και το πιστεύεις και είναι αληθινό, αμέσως ανεβαίνει το νοσοποιητικό σου σύστημα. Όχι, λέω αναγκαστικά, λέω περνάς από μια φάση που είναι down η πρώτη. Δεύτερη είναι συνειδητοποίηση του τι είναι και αρχίζω και μαθαίνω και τι είναι και μετά θα βγεις ή δεν θα βγεις. Εσύ βγήκες, θέλω να πω, θαραλέα. Υπάρχουν έρευνες που λένε ότι οι άνθρωποι που αντιμετωπίζουν με αισιοδοξία έχουν μεγαλύτερες πιθανότητες αντιμετώπισης του προβλήματος από τους άλλους που τους παίρνει από κάτω. Υπάρχουν κάποιες τέτοιες έρευνες, οι οποίες δείχνουν ακριβώς αυτό, ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν θετική στάση έναντι αυτού που τους συμβαίνει και αν δεχτούν, γιατί αυτή είναι η αδυναμία,
Η δύναμη είναι να δεχτείς την αδυναμία σου. Και να ζητήσεις γιατί εγώ. Ακριβώς. Να δεχτείς την αδυναμία σου και να ζητήσεις βοήθεια. Γιατί δεν είμαστε εκπαιδευμένοι από τα γενοφάσκια μας να μπορούμε να διαπραγματευτούμε κομμάτια που απειλούν την ίδια μας τη ζωή. Ο καρκίνος είναι η ευκαιρία. Είναι η αφορμή να κουμπίσει πτυχές της δικής μας προσωπικότητας που ουδέποτε είχαμε τη δύναμη να το δούμε κατάματα. Εάν συμβεί αυτό, ναι, υπάρχουν έρευνες που η εξέλιξη είναι πάρα πολύ καλύτερη από αυτούς που ουδέποτε έχουν